Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Σήμερα θα παρουσιάσουμε τους 10 πιο εντυπωσιακούς κήπους του κόσμου σε ένα βίντεο γεμάτο χρώματα και φυτά. Αν βλέπετε πρώτη φορά βίντεο του Plan Advisor Greece και σας αρέσουν τα φυτά ή είστε επαγγελματίας παραγωγός, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο. Kefkenhof, Ολλανδία. Από τη λίστα φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει η Ολλανδία, η χώρα του φωτός. Ο κήπος του Kefkenhof, ή αλλιώς ο κήπος της Ευρώπης, βρίσκεται στην πόλη Λύσσα της Ολλανδίας και καταλαμβάνει μια έκταση 32 εκταρίων, γεμάτα από διαφόρων ειδών και διαφόρων χρωμάτων τουλίπες, αλλά και άλλους ανθισμένους βολβούς. Διαθέτει περίπου 800 διαφορετικές ποικιλίες από τουλίπες, ενώ ακούγεται ότι φυτεύονται περισσότεροι από 7 εκατομμύρια βολβοί κάθε χρόνο. Οι κήποι, αλλά και τα 4 περίπτερα που βρίσκονται εκεί, παρουσιάζουν μια τεράστια συλλογή από λουλούδια, όπως τουλίπες, η άκυνθη, η νάρκηση, η τριαντάφυλλα, ορχιδέες, γαρίφαλα, καλαγχώες και άλλα. Ο κήπος του Μονέτ. Ο κήπος του Μονέτ βρίσκεται στο Τζιβέρνι της Γαλλίας και πήρε το όνομά του από τον ζωγράφο Κλαουντέ Μονέτ. Ο κήπος περιλαμβάνει το εντυπωσιακό σπίτι του ζωγράφου και πολλά νούφαρα, τα οποία ήταν τα αγαπημένα του. Χωρίζεται ουσιαστικά σε 2 κήπους, έναν κήπο με λουλούδια και έναν ιαπωνικό κήπο νερού με νούφαρα. Στον υδάτινο κήπο θα βρείτε τη διάσημη ιαπωνική γέφυρα, τυλιγμένη με γουιστέρια, κλαίουσες ιτιές και πολλά νούφαρα. Στον κήπο των λουλουδιών θα βρείτε πολλά καλοπιστικά δέντρα αλλά και οποροφόρα, αναρριχόμενες τριανταφυλλιές αλλά και πολλά ποώδη καλοπιστικά φυτά και λουλούδια. Κήπος του Μαζορέλ, Μαρόκο. Εκτός από το κήπο του Μονέτ, ένας άλλος κήπος που βρίσκεται στο Μαρόκο σχετίζεται και αυτός με Γάλλο ζωγράφο και είναι ο κήπος του Μαζορέλ που πήρε το όνομά του από τον Ζακ Μαζορέλ που τον δημιούργησε. Λέγεται ότι του πήρε πάνω από 40 χρόνια για να τον ολοκληρώσει. Βρίσκεται στο Μαρακές του Μαρόκο και καταλαμβάνει έκταση 9 στρεμμάτων. Περιλαμβάνει μία μπλε βίλα και πολλά τροπικά φυτά, αλλά κυρίως κάχτους και παχύφυτα. Οι πανύψηλοι φοίνικες είναι πολύ εντυπωσιακοί, όπως και τα πολλά αναρριχόμενα φυτά που αναρριχούνται πάνω τους. Longwood Gardens, Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτός ο βοτανικός κήπος βρίσκεται στην Πενσιλβάνια και καταλαμβάνει περισσότερα από 100 στρέμματα, ενώ παρουσιάζει περισσότερα από 9.000 είδη φυτών. Ο κήπος είναι αρκετά ξεχωριστός για τα εντυπωσιακά συντριβάνια του, αλλά και για τη δασική του έκταση, στην οποία μπορεί κανείς να συναντήσει διάφορες μορφές άγριας ζωής, όπως πεταλούδες, πουλιά, ελάφια και άλλα. Μεταξύ άλλων, ο κήπος διαθέτει μανόλιες, αζαλέες, τριανταφυλλιές, δασικά δέντρα και φοίνικες. Κήποι της Μπούτσαρτ, Καναδάς. Οι κήποι της Μπούτσαρτ βρίσκονται στον Καναδά και καταλαμβάνουν 55 στρέμματα, ενώ πήραν το όνομά τους από τη δημιουργό τους Τζένι Μπούτσαρτ. Περιλαμβάνει 900 ποικιλίες φυτών και 26 θερμοκήπια, ενώ απασχολούνται περισσότεροι από 50 εξειδικευμένοι κηπουροί όλο το χρόνο. Μεταξύ άλλων θα δείτε φοίνικες, τροπικά και εξωτικά φυτά, πασιφλόρες, πολλές τριανταφυλλιές και αναρριχόμενα φυτά, μανόλιες, τουλίπες, ροδόδεντρα και πολλά άλλα, ενώ χωρίζονται σε 5 διαφορετικούς θεματικούς κήπους. Βασιλική κήπη του Κιού, Μεγάλη Βρετανία. Οι βοτανικοί κήποι του Κιού βρίσκονται στο Λονδίνο και στεγάζουν τις μεγαλύτερες και πιο διαφορετικές βοτανικές και μυκητολογικές συλλογές στον κόσμο. Η διοίκηση του κήπου ανήκει σε ένα σημαντικό εκπαιδευτικό ίδρυμα βοτανικής έρευνας, το Royal Botanic Gardens, και χρηματοδοτείται από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Στους κήπους θα βρείτε ένα από τα μεγαλύτερα θερμοκήπια στον κόσμο με σπάνια και απειλούμενα φυτά, 37 στρέμματα φυσικής δασικής έκτασης, αλλά και μεσογειακούς κήπους με πεύκα, ελιές, κυπαρίσια, θάμνους και αρωματικά φυτά.
Βοτανικός κήπος της Νέας Υόρκης, Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Βοτανικός κήπος της Νέας Υόρκης καταλαμβάνει μια περιοχή 250 στρεμμάτων και περιέχει πάνω από 1 εκατομμύριο φυτά. Περιλαμβάνει 37 στρέμματα κονοφόρων δέντρων, δασική έκταση, 60 διαφορετικά είδη κρίνου, τριανταφυλλιές, πετρώδεις και υδάτινους κήπους, αλλά και 3,5 στρέμματα φυσικού αιγενού κήπου με 100.000 αυτόχθονα δέντρα, θάμνους, αγριολούλουδα και ζυζάνια. Κήπος του Μοντε Παλάς, Πορτογαλία. Το Μοντε Παλάς εκτείνεται σε μια έκταση 70 στρεμμάτων και στεγάζει μια τεράστια συλλογή τροπικών και εξωτικών φυτών. Η περιοχή προστατεύει πολλά φυτά που κινδυνεύουν με εξαφάνιση. Οι εντυπωσιακοί φοίνικες, σε συνδυασμό με τον καταράχτη, τη λίμνη και τα καταπράσινα εξωτικά φυτά, δημιουργούν ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Ο μυθικός κήπος του Ντουμπάι. Ο μυθικός κήπος του Ντουμπάι είναι ένας σχετικά πρόσφατος κήπος και πολύ ξεχωριστός. Φυσικά και δεν θα έλειπε από τη λίστα μας, καθώς τα λουλούδια έχουν τοποθετηθεί με τέτοιο τρόπο, ώστε να δημιουργούν διάφορες απεικονίσεις. Το θέαμα είναι τόσο εντυπωσιακό, που κανείς θα έλεγε ότι πρόκειται για κάτι ψεύτικο. Καταλαμβάνει 72 στρέμματα, με πάνω από 50 εκατομμύρια λουλούδια και 250 εκατομμύρια φυτά. Διαδρόμοι με καρδιές, γιγάντια αρκουδάκια, αεροπλάνα και πολλά άλλα έχουν φτιαχτεί με φυτά διαφόρων χρωμάτων και το αποτέλεσμα είναι ονειρικό. Κήποι των Βερσαλλίων, Γαλλία. Οι κήποι των Βερσαλλίων βρίσκονται στη Γαλλία και καταλαμβάνουν περίπου 800 εκτάρια. Αποτελούν μια τεράστια έκταση πρασίνου με 200.000 δέντρα. Περισσότερα από 200.000 φυτά και λουλούδια φυτεύονται ετησίως. Περιλαμβάνει εκτάσεις γκαζόν, παρτέρια, ψηλά δέντρα, γλυπτά και συντριβάνια. Αυτές ήταν οι 10 επιλογές μας για τους καλύτερους κήπους του κόσμου. Επειδή υπάρχουν πολύ περισσότεροι εντυπωσιακοί κήποι, θα θέλαμε να μας γράψετε την άποψή σας στα σχόλια με τις δικές σας προτάσεις για το Top 10 και να μας πείτε ποιους κήπους έχετε επισκεφτεί. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το παγκόσμιο ταξίδι που κάναμε γεμάτο χρώματα και φυτά.